Μήπως η αυθονία δεν είναι κάτι που έρχεται, αλλά κάτι που ήδη υπάρχει και απλώς δεν το αντέχουμε? Μήπως αυτό που ονομάζουμε έλλειψη δεν είναι εξωτερική κατάσταση, αλλά εσωτερική συχνότητα? Και αν σταματούσες να ζητάς, τι θα έμενε? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη συχνότητα της απόλυτης αυθονίας. Όχι ως χρήμα, όχι ως αποτέλεσμα, αλλά ως κατάσταση ύπαρξης. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί η έννοια της αυθονίας μετακινείται από κάτι που αναζητάς σε κάτι που αρχίζεις να αναγνωρίζεις. Ας ξεκινήσουμε. Η αυθονία δεν είναι χρήμα και σίγουρα δεν είναι ο αριθμός που βλέπεις σε έναν τραπεζικό λογαριασμό, γιατί αν ήταν, τότε κάθε άνθρωπος με οικονομική άνεση θα ένιωθε πλήρης. Και όμως η πραγματικότητα δείχνει το αντίθετο. Η αυθονία δεν είναι επιτυχία, ούτε κοινωνική αναγνώριση. Δεν είναι τίτλοι, ρόλοι ή εξωτερικά σύμβολα αξίας. Δεν είναι το σπίτι που απέκτησες, το σώμα που καλλιέργησες, ούτε η εικόνα που προβάλλεις προς τα έξω. Όλα αυτά μπορούν να συνυπάρχουν με ένα βαθύ αίσθημα κενού και συχνά συνυπάρχουν. Δεν είναι ούτε θετική σκέψη, δεν γεννιέται από επαναλήψεις φράσεων ούτε από προσπάθεια να πείσεις το μυαλό σου ότι όλα θα πάνε καλά. Ό,τι χρειάζεται επιβεβαίωση προδίδει ότι δεν έχει ριζώσει. Η αυθονία δεν ζητά να την πιστέψεις, ζητά να την αντέξεις. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πολλά και φοβούνται τα πάντα και άλλοι που έχουν λίγα αλλά δεν αισθάνονται ότι τους λείπει κάτι ουσιαστικό. Αυτό δεν είναι αντίφαση, είναι ένδειξη ότι η έλλειψη δεν είναι εξωτερική κατάσταση αλλά εσωτερική αφήγηση. Η έλλειψη είναι ο τρόπος με τον οποίο έχεις μάθει να αντιλαμβάνεσαι τον κόσμο. Είναι ο φακός μέσα από τον οποίο ερμηνεύεις κάθε εμπειρία. Όταν αυτός ο φακός είναι θολός από φόβο και σύγκριση, καμία ποσότητα δεν αρκεί. Όσο πιστεύεις ότι η αυθονία είναι κάτι που πρέπει να αποκτηθεί, τόσο την τοποθετείς στο μέλλον. Και ό,τι τοποθετείται στο μέλλον δεν είναι παρόν. Η αυθονία όμως δεν εμφανίζεται ποτέ εκεί που την περιμένεις. Εμφανίζεται μόνο όταν πάβεις να την κυνηγάς. Η έλλειψη δεν είναι απλώς μια εμπειρία που περνά. Είναι κάτι βαθύτερο. Είναι ο τρόπος με τον οποίο έχεις μάθει να υπάρξεις. Από πολύ νωρίς ο εαυτός σου άρχισε να οργανώνεται γύρω από το «δεν έχω», «δεν είμαι αρκετός», «πρέπει να γίνω κάτι περισσότερο». Αυτές οι σκέψεις δεν εμφανίστηκαν τυχαία. Έγιναν σιγά σιγά η βάση της ταυτότητάς σου και όταν κάτι γίνεται ταυτότητα πάβεις να το αμφισβητείς. Η έλλειψη δεν φωνάζει, ψιθυρίζει, εκδηλώνεται μέσα από τη σύγκριση, την αναμονή, την ανάγκη για επιβεβαίωση. Μέσα από τη βιασύνη να φτάσεις κάπου αλλού σε έναν χρόνο που δεν είναι τώρα. Όσο περισσότερο ταυτίζεσαι με αυτή τη φωνή, τόσο περισσότερο ο κόσμος σου αντανακλά το ίδιο μήνυμα. Δεν αρκεί. Κάθε φορά που σκέφτεσαι ότι η ζωή σου θα ξεκινήσει όταν αποκτήσεις κάτι, ενισχύεις αυτή την ταυτότητα. Κάθε φορά που μετράς την αξία σου με βάση αποτελέσματα, αριθμούς ή σύγκριση με άλλους, στερεώνεις το αίσθημα της έλλειψης. Όχι επειδή κάνεις κάτι λάθος, αλλά επειδή λειτουργείς όπως έμαθες. Η έλλειψη χρειάζεται μνήμη, χρειάζεται παρελθόν. Τρέφεται από ιστορίες για το τι δεν έγινε, τι δεν είπες, τι έχασες. Χωρίς αυτές τις ιστορίες δεν μπορεί να επιβιώσει, γι' αυτό και επιμένει να σου τις θυμίζει. Αν η αυθονία είναι συχνότητα, τότε η έλλειψη είναι επίσης συχνότητα και όσο παραμένεις ταυτισμένος με αυτήν, ό,τι και αν αποκτήσεις θα περνά μέσα από το ίδιο φίλτρο. Η μετατόπιση δεν ξεκινά από το έξω. Ξεκινά τη στιγμή που πάβεις να ορίζεις τον εαυτό σου μέσα από αυτό που του λείπει.
Αν η έλλειψη είναι ταυτότητα, τότε η αυθονία δεν μπορεί να είναι στόχος. Γιατί οι στόχοι βρίσκονται πάντα μπροστά μας, ενώ η συχνότητα υπάρχει μόνο εδώ. Η συχνότητα δεν είναι σκέψη, δεν είναι πρόθεση, είναι ο τρόπος με τον οποίο εσωτερικά ευθυγραμμίζεσαι με τη ζωή. Είναι το άθροισμα της προσοχής σου, της συναισθηματικής σου κατάστασης και της ποιότητας της παρουσίας σου. Και αυτή η ευθυγράμμιση εκπέμπεται πριν καν μιλήσεις, πριν πράξεις, πριν ζητήσεις. Δεν έλκεις αυτό που θέλεις. Συντονίζεσαι με αυτό που είσαι. Όταν οι σκέψεις σου κινούνται συνεχώς προς το μέλλον, η συχνότητά σου είναι προσδοκία. Όταν τα συναισθήματά σου παραμένουν κολλημένα στο παρελθόν, η συχνότητά σου είναι μνήμη. Και στις δύο περιπτώσεις, η ενέργεια διαρρέει. Δεν μένει διαθέσιμη για δημιουργία. Η συχνότητα της αυθονίας δεν έχει βιασύνη, δεν πιέζει τα γεγονότα, δεν διαπραγματεύεται την αξία της. Είναι ήρεμη, σταθερή, παρούσα, δεν αποδεικνύει, επιτρέπει. Όταν αρχίζεις να λειτουργείς από αυτή τη θέση, κάτι αλλάζει ανεπαίσθητα. Σταματάς να μετράς τον εαυτό σου, σταματάς να συγκρίνεις τη διαδρομή σου. Η πράξη δεν γίνεται για να καλύψει έλλειμμα, αλλά ως φυσική έκφραση αυτού που ήδη βιώνεις μέσα σου. Η συχνότητα είναι πάντα ειλικρινής, δεν μπορείς να την προσποιηθείς. Αν μέσα σου υπάρχει φόβος, αυτό εκπέμπεται. Αν υπάρχει πληρότητα, αυτό επίσης γίνεται αντιληπτό. Η ζωή ανταποκρίνεται σε αυτή τη συνοχή, όχι στις λέξεις σου. Η μετάβαση στη συχνότητα της αυθονίας δεν απαιτεί προσπάθεια. Απαιτεί παραίτηση από την εσωτερική αντίσταση. Τη στιγμή που σταματάς να γίνεσαι κάτι άλλο, αρχίζεις να είσαι. Και τότε, χωρίς θόρυβο, η πραγματικότητα προσαρμόζεται. Το παρόν δεν είναι απλώς μια στιγμή ανάμεσα σε δύο άλλες. Είναι ο μόνος χώρος όπου υπάρχει ενέργεια διαθέσιμη για δημιουργία. Το παρελθόν κουβαλά μνήμη, το μέλλον κουβαλά προσδοκία και τα δύο τραβούν την προσοχή σου μακριά από το τώρα. Όταν ζεις μέσα σε αυτά, η ενέργεια διασκορπίζεται και όταν η ενέργεια διασκορπίζεται, η αίσθηση της έλλειψης γίνεται κυρίαρχη. Η αυθονία δεν μπορεί να βιωθεί εκτός παρόντος. Όχι επειδή δεν επιτρέπεται, αλλά επειδή χρειάζεται παρουσία για να αναγνωριστεί. Όταν η προσοχή σου επιστρέφει εδώ, χωρίς να προσπαθεί να αλλάξει κάτι βαθύ αρχίζει να σταθεροποιείται μέσα σου. Στο παρόν δεν υπάρχει σύγκριση, δεν υπάρχει αγωνία για το επόμενο βήμα. Δεν υπάρχει ανάγκη να αποδείξεις ποιος είσαι, υπάρχει μόνο αυτό που συμβαίνει και αυτό από μόνο του είναι αρκετό. Όσο περισσότερο μένεις στο παρόν, τόσο λιγότερο ο εσωτερικός σου κόσμος εξαρτάται από εξωτερικά ερεθίσματα. Η αίσθηση πληρότητας πάβει να είναι αποτέλεσμα και γίνεται υπόβαθρο. Δεν τη δημιουργείς, την αναγνωρίζεις. Η αληθινή μετάβαση δεν συμβαίνει όταν σκέφτεσαι θετικά, αλλά όταν πάβεις να μετακινείσαι νοητικά. Εκείνη τη στιγμή το σώμα χαλαρώνει, η αναπνοή βαθαίνει και η ανάγκη υποχωρεί. Η σιωπή δεν είναι κενό, είναι χώρος και μέσα σε αυτόν τον χώρο η αυθονία πάβει να είναι υπόσχεση. Δεν έρχεται αργότερα, δεν εξαρτάται από κάτι που πρέπει να συμβεί. Υπάρχει ήδη ως ποιότητα της εμπειρίας σου. Το μόνο που χρειάζεται είναι να της επιτρέψεις να γίνει αισθητή. Το άγνωστο δεν είναι εχθρός. Δεν είναι κενό που πρέπει να γεμίσεις ή φόβος που πρέπει να νικήσεις. Είναι ο χώρος όπου η ζωή αρχίζει να εκφράζεται πέρα από όρια και προκαθορισμένες προσδοκίες. Όταν μένεις στο παρόν, η συνήθεια να ελέγχεις, να προβλέπεις, να κατασκευάζεις ασφαλή μονοπάτια αρχίζει να υποχωρεί. Και τότε το άγνωστο γίνεται πύλη, όχι απειλή. Εκεί που δεν ξέρεις ποιος θα είσαι αύριο, εκεί μπορεί να εμφανιστεί ο αυθεντικός εαυτός σου. Το άγνωστο δεν χρειάζεται να κατανοηθεί ή να εξηγηθεί, αρκεί να το βιώσεις. Μέσα σε αυτή τη σιωπή, η συνείδηση απελευθερώνεται από την ανάγκη να κρατά τα πάντα υπό έλεγχο. Και η αυθονία
που δεν μπορεί να ζήσει μέσα σε φόβο ή ανασφάλεια, βρίσκει χώρο να ανθίσει. Η δημιουργία δεν προκύπτει από γνώση ή από εξασφαλισμένες συνθήκες. Προκύπτει όταν αφήνεις το γνωστό να παραχωρήσει τη θέση του στο απροσδόκητο. Εκείνη η αίσθηση του ανοίγματος, χωρίς εξήγηση, χωρίς σιγουριά, είναι η ουσία της αυθονίας. Η ίδια η ζωή βρίσκει τρόπο να σε εκπλήξει, να σε φέρει σε στιγμές που δεν είχες φανταστεί. Κάθε φόβος που αισθάνεσαι όταν κοιτάς το άγνωστο δεν είναι σημάδι αδυναμίας, αλλά ένδειξη ότι ξεπερνάς την παλιά σου ταυτότητα. Ο παλιός σου εαυτός, που ζούσε μέσα στην έλλειψη, θέλει να κρατήσει τον έλεγχο. Η αυθονία όμως απαιτεί παραίτηση, απαιτεί εμπιστοσύνη, απαιτεί να αφήσεις το παλιό και να αγκαλιάσεις το απροσδόκητο. Και τότε, αργά αλλά σταθερά, η αυθονία πάβει να είναι κάτι που αναζητάς. Γίνεται η ίδια η εμπειρία της ζωής σου. Μία αόρατη συχνότητα που σε διαπερνά και σε μεταμορφώνει χωρίς προσπάθεια, χωρίς πίεση, μόνο με το να επιτρέπεις στον εαυτό σου να υπάρξει πλήρως στο άγνωστο. Η μετάβαση στη συχνότητα της αυθονίας δεν είναι μία απλή αλλαγή σκέψης ή συμπεριφοράς. Είναι θάνατος. Ο θάνατος του παλιού εαυτού. Ο παλιός εαυτός δεν χάνεται ξαφνικά. Υπάρχει βαθιά μέσα σου με τη μορφή συνήθειας, προσκόλλησης, αναμνήσεων. Είναι η φωνή που σου λέει τι δεν μπορείς να κάνεις, τι δεν σου αξίζει, ποιος είσαι με βάση το παρελθόν. Όταν ξεκινάς να μετακινείσαι έξω από αυτά τα όρια, το σώμα σου πενθεί, η ψυχή σου αντιδρά, ο εγκέφαλός σου αντιστέκεται. Και αυτό είναι φυσιολογικό. Αυτός ο πόνος δεν είναι τιμωρία. Είναι ένδειξη ότι κάτι παλιό πεθαίνει για να γεννηθεί κάτι νέο. Κάθε αίσθηση ανησυχίας, κάθε φόβος για το άγνωστο, κάθε αμφιβολία για την αξία σου είναι η χημεία του παλιού εαυτού που επιμένει να κρατηθεί. Η αυθονία δεν μπορεί να υπάρξει παρά μόνο όταν αφήνεις πίσω αυτές τις χημικές εκκρεμότητες. Όσο παραμένεις προσκολλημένος στην παλιά ταυτότητα, η ενέργεια σου τρέχει προς την επιβίωση, προς την ανάγκη, προς την έλλειψη. Όταν αποδέχεσαι το θάνατο αυτού που ήσουν, η ενέργεια απελευθερώνεται. Το σώμα σου σταματά να αναζητά τις οικίες χημικές αντιδράσεις της συνήθειας και αρχίζει να ανοίγεται σε κάτι πιο εκτεταμένο, πιο ελεύθερο. Αυτός ο χώρος, το κενό που αφήνει ο παλιός εαυτός, δεν είναι απειλή. Είναι η τέλεια στιγμή για δημιουργία. Εκεί, στο άγνωστο της νέας σου ύπαρξης, η αυθονία αρχίζει να εμφανίζεται όχι ως κάτι που πρέπει να επιτύχεις, αλλά ως τρόπος που υπάρχεις. Κάθε φορά που βιώνεις τον πόνο αυτής της μετάβασης, θυμήσου, δεν χάνεις τον εαυτό σου. Αποκτάς τον αυθεντικό εαυτό σου. Και αυτός ο εαυτός δεν ζει σε έλλειψη, ζει σε πληρότητα. Η καρδιά δεν είναι απλώς ένα όργανο, είναι πύλη. Πύλη προς κάτι μεγαλύτερο από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Όταν η καρδιά ανοίγει, η αυθονία πάβει να είναι ιδέα και γίνεται αίσθηση. Μια βαθιά εσωτερική γνώση ότι η ζωή είναι αρκετή, ότι η πληρότητα υπάρχει ήδη και απλώς σε περιμένει. Η καρδιά ανοίγει όταν πάβεις να ζεις υπό τον έλεγχο του φόβου. Όταν αφήνεις τις συνήθειες του παλιού εαυτού να υποχωρήσουν, τότε η ενέργεια που κρατιόταν για επιβίωση απελευθερώνεται. Απελευθερώνεται η δυνατότητα να νιώσεις χωρίς περιορισμούς, χωρίς να αναζητάς επιβεβαίωση, χωρίς να συγκρίνεις. Μέσα σε αυτή την ανοιχτή κατάσταση η ζωή αρχίζει να σε αγκαλιάζει με τρόπους που δεν περιμένεις. Οι σχέσεις γίνονται πιο καθαρές, οι εμπειρίες πιο έντονες, η δημιουργικότητα πιο φυσική. Δεν χρειάζεται να προσπαθείς να ελέγξεις ή να κατακτήσεις. Η αυθονία εκδηλώνεται επειδή δεν υπάρχει πλέον αντίσταση. Ανοίγοντας την καρδιά σου, συνειδητοποιείς κάτι ακόμη πιο σημαντικό. Δεν είσαι μόνος. Η σύνδεση με τους άλλους, με τον κόσμο γύρω σου, με την ίδια τη ζωή, γίνεται αντιληπτή ως μια φυσική κατάσταση, όχι ως επιβίωση ή ανάγκη. Η ενέργεια που κυλά μέσα σου επεκτείνεται, διαχέεται
και δημιουργεί ένα πεδίο γύρω σου που αλλάζει τον τρόπο που βιώνεις κάθε στιγμή. Η αυθονία δεν έρχεται επειδή αποκτάς κάτι έξω από σένα. Έρχεται επειδή η καρδιά σου αρχίζει να βλέπει την πληρότητα μέσα σου και γύρω σου. Όσο περισσότερο αφήνεις αυτή την αίσθηση να σε διαπεράσει, τόσο λιγότερο χρειάζεσαι εξωτερικές αποδείξεις. Και τότε η ζωή γίνεται μια συνεχής ροή. Δεν υπάρχει έλλειψη, ούτε αναμονή, ούτε πίεση. Υπάρχει μόνο η αίσθηση ότι όλα είναι αρκετά, ότι κάθε στιγμή, κάθε αναπνοή είναι μια έκφραση της αυθονίας που ήδη κατοικεί μέσα σου. Το σώμα δεν είναι απλώς όχημα, είναι ενεργειακό πεδίο. Κάθε κύτταρο, κάθε ανάσα, κάθε χτύπος καρδιάς μεταφέρει πληροφορία, κρατά μνήμη και εκφράζει την εσωτερική σου κατάσταση στον κόσμο γύρω σου. Η αυθονία δεν κατοικεί μόνο στο μυαλό. Δεν είναι προϊόν σκέψεων ή επιθυμιών. Είναι ενέργεια που το σώμα μαθαίνει να αναγνωρίζει και να κρατά. Όταν η καρδιά είναι ανοιχτή και η προσοχή σου εστιασμένη στο παρόν, η ενέργεια του σώματος αλλάζει, η ένταση χαλαρώνει, οι παλιές συνήθειες που κρατούσαν τον φόβο μειώνονται και η φυσική ροή επιστρέφει. Κάθε συναίσθημα που βιώνεις, φόβος, χαρά, αγωνία ή ηρεμία, έχει δική του συχνότητα. Όταν συνειδητά επιλέγεις συναισθήματα που ευθυγραμμίζονται με την πληρότητα και την εμπιστοσύνη, το σώμα σου γίνεται αγωγός αυτής της συχνότητας. Η ενέργεια δεν παραμένει μέσα σου, εκπέμπεται, αλλάζει το περιβάλλον και δημιουργεί νέες δυνατότητες στη ζωή σου. Όταν ζεις από τη συχνότητα της αυθονίας, οι παλιές χημικές εκκρεμότητες που συνδέονται με την έλλειψη χάνουν τη δύναμή τους. Το σώμα μαθαίνει να μην αναζητά ασφάλεια στο γνωστό. Αντίθετα, μαθαίνει να εμπιστεύεται το άγνωστο, να χαίρεται τη δημιουργία χωρίς προσπάθεια, να δίνει χώρο στη ζωή να εκδηλωθεί. Η πραγματικότητα που βιώνεις είναι αντανάκλαση αυτής της εσωτερικής κατάστασης, όχι σε επίπεδο σκέψης, αλλά σε επίπεδο ενέργειας. Εκείνη τη στιγμή η αυθονία δεν είναι κάτι που έρχεται απ' έξω. Είναι η ίδια η έκφραση του ποιος είσαι. Και όσο περισσότερο εξασκείσαι στο να κρατάς το σώμα σου ευθυγραμμισμένο με την καρδιά και την παρούσα στιγμή, τόσο πιο φυσική γίνεται η αυθονία. Δεν χρειάζεται να κυνηγήσεις τίποτα. Η ζωή αρχίζει να σου απαντά στην ίδια συχνότητα που εκπέμπεις. Η συνειδητή ενέργεια του σώματος είναι το εργαλείο, η συχνότητα είναι ο οδηγός και η αυθονία είναι το αποτέλεσμα. Όχι ως στόχος, αλλά ως φυσική συνέπεια της ευθυγράμμισης. Η πρόθεση δεν είναι απλώς μια σκέψη ή μια επιθυμία. Είναι η κατεύθυνση της ενέργειάς σου, ο τρόπος με τον οποίο στρέφεις τη συνείδηση και το σώμα σου προς μια συχνότητα. Και η ενέργεια που συνοδεύει την πρόθεση είναι συναισθηματική. Δεν αρκεί να θέλεις κάτι. Πρέπει να νιώθεις αυτό που ήδη θα ήταν, αν αυτό που επιθυμείς ήταν παρόν. Τα συναισθήματα είναι οι χάρτες της συχνότητάς σου. Όταν νιώθεις φόβο, ανασφάλεια ή έλλειψη, η ενέργεια του σώματος σε κρατά συνδεδεμένο με το παρελθόν και το μέλλον και η αυθονία μένει εκτός. Όταν νιώθεις πληρότητα, ευγνωμοσύνη, χαρά ή εμπιστοσύνη, η ενέργεια διευρύνεται και η ζωή ανταποκρίνεται στην ίδια συχνότητα. Η πρόθεση λειτουργεί σαν πυξίδα, αλλά τα συναισθήματα είναι ο άνεμος που σε κινεί. Δεν φτάνεις στον προορισμό σου με σκέψεις μόνο. Πρέπει να δώσεις στο σώμα και στην καρδιά το συναίσθημα που θα ζούσες αν η πρόθεση είχε ήδη πραγματοποιηθεί. Μόνο τότε η συχνότητα της αυθονίας γίνεται αισθητή και η ζωή συντονίζεται μαζί σου. Η πρακτική δεν είναι περίπλοκη, αλλά απαιτεί συνέπεια και ευαισθησία. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή που παρατηρείς πού πηγαίνει η ενέργειά σου, δημιουργείς χώρο για την αυθονία. Κάθε φορά που αναγνωρίζεις ότι η έλλειψη είναι μόνο μια συνήθεια και όχι η πραγματικότητα, η πρόθεση σου γίνεται πιο καθαρή,
και η συναισθηματική σου ενέργεια πιο δυνατή. Η πρόθεση χωρίς συναίσθημα είναι κενή. Το συναίσθημα χωρίς πρόθεση είναι διάσπαρτο. Όταν όμως συνδυάζονται, δημιουργούν ένα πεδίο που προσελκύει εμπειρίες, ανθρώπους, ευκαιρίες, όχι ως αποτέλεσμα επιθυμίας ή ανάγκης, αλλά ως φυσική αντανάκλαση της ενέργειας που εκπέμπεις. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι βαθύ. Η αυθονία δεν είναι έξω σου. Είναι η ίδια η συχνότητα που κρατάς μέσα σου, η πρόθεση που ευθυγραμμίζεται με το συναίσθημα και η εμπειρία που γεννιέται όταν αφήνεις αυτή την ενέργεια να εκδηλωθεί. Η αυθονία δεν είναι ένα γεγονός που συμβαίνει μία φορά. Δεν είναι μία στιγμή που θα θυμάσαι σαν επίτευγμα. Είναι τρόπος ύπαρξης. Και ο τρόπος αυτός αρχίζει να εμφανίζεται μέσα σε κάθε απλή καθημερινή πράξη. Κάθε ανάσα γίνεται σημαντική. Κάθε κίνηση, κάθε λέξη, κάθε επιλογή αποκτά βαρύτητα. Όχι επειδή κάτι πρέπει να γίνει, αλλά επειδή η συνειδητότητα σου είναι παρούσα. Όταν ζεις έτσι, η αυθονία δεν είναι μακριά ή απρόσιτη, είναι η ίδια η ζωή σου που ρέει μέσα από σένα. Η καθημερινότητα μεταμορφώνεται όταν σταματάς να την βλέπεις ως ρουτίνα και αρχίζεις να την βιώνεις σαν πεδίο δημιουργίας. Ό,τι πριν θεωρούσες ασήμαντο, ο καφές το πρωί, μια συζήτηση, η εργασία σου, η σιωπή σου, γίνεται εργαλείο για να αναγνωρίσεις τη συχνότητα που εκπέμπεις. Η αυθονία δεν είναι κάτι που αποκτάς. Είναι κάτι που αντικατοπτρίζεται όταν είσαι πλήρης εδώ και τώρα. Και τότε καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει διαχωρισμός μεταξύ εσωτερικού και εξωτερικού κόσμου. Η καρδιά, το σώμα, το μυαλό σου, οι άνθρωποι γύρω σου, οι συνθήκες, όλα γίνονται μέρος της ίδιας ενέργειας. Κάθε στιγμή, κάθε εμπειρία γίνεται καθρέφτης της συχνότητάς σου. Η μεταμόρφωση δεν χρειάζεται να είναι δραματική. Συμβαίνει σταδιακά, αθόρυβα, σαν νερό που διαπερνά τη γη και αλλάζει τη μορφή της. Αρκεί να παραμένεις συνειδητός, να επιστρέφεις στο παρόν, να ανοίγεις την καρδιά σου, να ευθυγραμμίζεις πρόθεση και συναίσθημα. Και στο τέλος, αυτό που ονομάζουμε αυθονία δεν είναι κάτι έξω από σένα. Είναι η ίδια η ζωή που γίνεται ολόκληρη μέσα σου. Δεν χρειάζεται να την κυνηγήσεις, ούτε να την δημιουργήσεις από το μηδέν. Απλώς χρειάζεται να την αναγνωρίσεις, να την αφήσεις να σε διαπεράσει και να τη ζήσεις σε κάθε στιγμή που αναπνέεις. Η αυθονία είναι ήδη εδώ και κάθε φορά που ανοίγεις την καρδιά σου, κάθε φορά που επιστρέφεις στο παρόν, κάθε φορά που ζεις ως αυτό που είσαι πραγματικά, την αφήνεις να εκδηλωθεί πλήρως. Αν ένιωσες αυτή τη σύνδεση με τη συχνότητα της αυθονίας, γράψε στα σχόλια τη λέξη αυθονία. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.